Καλησπέρα φιλαράκια μου, Λέανος Μποζάκος από The Greek Berserker Collector. Μπείτε με αφήνετε στο κανάλι μου, θα δείχνω εδώ το σύνδεσμο, εδώ ακριβώς. Σήμερα έχουμε ένα gathering transformer της χρονιάς που γίνεται κάθε χρόνο, θα γίνεται αυτό. Ήδη γίνεται και υπάρχουν βίντεο που μπορείτε να μπείτε και να τα δείτε τα προηγούμενα. Είναι το πρώτο μου βίντεο που κάνω και θα έχουμε σήμερα σπάνιες συλλογές, θα έχουμε διαγωνισμούς, κληρώσεις και πολλά δώρα, πολλές εκπλήξεις και παιχνίδια. Αδελφέ μου, δείξε μας λίγο εδώ το κομμάτι σου, πότε το πήρες? Παιδιά, ανάβει, πότε το πήρες? Πριν 1,5 χρόνο το πήρα. Πόσο παλιό είναι? Δεν ξέρω καθόλου, το βρήκα στο ίντερνετ. Σοβαρά? Παιδιά, είναι το Matrix, η πηγή που έχει μέσα του Optimus, Και το μουσική. εκλεκτός. Ακούστε. Σε προτείνω. Είναι κινέζικο. Κατάλαβα. Αλλά είναι φοβερό. Φοβερό κομμάτι, αδελφέ μου, να το χαρείς. Έτσι, τρομερό, τρομερό. Είσαι πολύ τυχερός. Δεν το έχω ξαναδεί ποτέ. Καλησπέρα φίλοι μου. Είμαστε από το The Greek Berserker Collector, από ένα κανάλι με φιγούρες και θέλουμε να σας δώσουμε κάποιες ερωτήσεις. Σε κοντάμε, εδώ. Κάποιες ερωτήσεις για Transformer. Ποια είναι η αγαπημένη σου φιγούρα? Που υπάρχει. Μας πει ένας. Να δούμε στο τέλος. Υπάρχει Η αγαπημένη σου φιγούρα σε Transformer. Ποια είναι η αγαπημένη σου φιγούρα? ο Transformers Prime RID Soundwave. Έλα λίγο κοντά. Ποια είναι? Transformers Prime RID Soundwave. Οκ. Θέλω να μου πεις ποια Transformer που έχεις δεν θα την πουλήσεις ποτέ. Transformers Prime θα στείλει σαν στάση. Δεν εννοείται. Να είσαι καλά, αδελφέ μου. Γεια, ευχαριστώ. Ποιος Transformer, οι Decepticons, οι Beast Wars ή οτιδήποτε λατρεύετε πιο πολύ, το λατρεύετε? Εμένα προσωπικά μου αρέσει ο Overlord του Revenge of the Fallen. Βέβαια μπορεί να μην εμφανίσει και στην ταινία αυτός, εμφανίσει και μόνο Δεν στο έχει σημασία, κωμικό. είναι πολύ καλός. Ναι, αλλά είναι πάρα πολύ ωραίος. Δηλαδή, μερικές φορές θα τον αποκαλώ τραγανό κάπουρα. Ένα κόκκινο σαν τα τούβλα και τα 4 χέρια του, δηλαδή γιατί να μην εμφανιστεί η ταινία αυτός? Έχεις δίκιο. Είναι φοβερός και υποτιμημένος. Είναι υποτιμημένο. Το θεωρώ υποτιμημένο. Ναι, υποτιμημένος. Ποιον δεν θα πουλούσες ποτέ? Δεν με τίποτα θα το πουλήσεις.
Όλα αυτά εδώ τα κουτιά. Δεν θα δίνεις με τίποτα. Δείχτε λίγο. Εδώ πέρα είναι Άστο, άστο. ολόκληρη κλητή. Το όνομά σου? Θανάσης. Θανάσης. Αυτά παιδιά εδώ τα κουκλάκια, τα πανέμορφα, είναι το Θανάση. Και πού είσαι ακόμα. Optimus Prime, Ναι. την ταινία. Είναι και ο κανονικός leader, ο παγκόσμιος, και ο Buster Optimus Prime, γνήσιος. Από ό,τι βλέπουμε είσαι πιο πολύ movie. Ναι, ακριβώς. Ανήκεις πιο πολύ στη στρατιά των movie. Με αυτά που Εγώ είμαι πιο πολύ με αυτά που κόμικ του 80. Έλα, μόνη shot. Φοβερή συλλογή. ευχαριστώ. Εδώ, το παλικάρι. Δυνατός, δυνατός. Θα να δείχνουμε ποιος κληρώνεται. Ένας, δύο. You got the touch. You got the power. Yeah. After all is said and done, you've never walked, you've never run, you're a winner. Got the moves, you know the street, break the rules, take the heat, you're nobody's fool. You're at your best when the going gets rough. You've been put to the test, but it's never enough. You got the touch. You got the power. When all hell's breaking loose, you'll be right in the eye of the storm. You got the heart. You got the motion. You know that when things get too tough, you got the touch. You never bend, you never break. You seem to know just what it takes. You're a fighter. It's in the blood, it's in the will. Εδώ μερικοί φίλοι μας. Είμαστε πολλοί. Εννοείται. Transformen Forever. Είδε εδώ πέρα. Optimus Prime. Battle and Damage. Καινούρια. Εδώ νοσταλγία βαράει κόκκινο. Δεκαετία 80, δεκαετία 70. Αγορίνα μου, εδώ πέρα, θέλω να μου πεις ποιος είναι ο αγαπημένος σου Transformers, Decepticons, Autobots, Beast Wars, Για οποιοδήποτε. να μην πω κάτι κλασικό, θα έλεγα ο Combiner Defensor. Φοβερό κομμάτι. Ωραία επιλογή, τρομερός. Ποια δεν θα έδινες ποτέ? Δεν έχω κάποιο που δεν θα δει να πω, αλλά γενικά δεν θα δυνατή τη συλλογή. Μου δεν έχω κάτι αγαπημένο κομμάτι, ας πούμε. Είσαι δηλαδή από τους δυνατούς συλλέκτες που δεν δίνεις τίποτα? Ναι, δεν είμαι τόσο να δίνω κάτι. Έτσι, έχω με δόντια. αγοράσει. Με δόντια. Ναι. Φοβερός, να είσαι καλά αδελφέ μου. You know that when things get too tough, you got the touch. Εδώ το καψιμί μας. Γεια σας. Ξέρετε τίποτα από Transformers? Θα σας κάναμε ερωτήσεις? Τίποτα. Έχουμε μόνο κουρασάν εδώ πέρα, παιδιά, αν θέλετε να φάτε. Τι έχει εδώ, κουρασάν, και τσουρέκια. Έχει και εδώ πέρα και πουράκια. Εντάξει. Γράμμος. Πες μου, αγορίνα μου, ποιος είναι ο αγαπημένος σου από όλους? Εμένα ο αγαπημένος μου είναι ο Hot ή ο Megatron από IDW, τα comics. Φοβερό κομμάτι. Megatron τον αγαπάμε όλοι. Εγώ γενικά είμαι Decepticons μέχρι το κόκαλο. Και εγώ. Decepticons. Ναι. Δικός μου, παιδιά, εδώ. Δικός μου. Και δεν θα πουλάξεις ποτέ. Τον Commander Class Legacy Evolution Armada Optimus Prime. Εντάξει, εννοείται. Είναι το αγαπημένο μου κομμάτι από όλη τη συλλογή. Εννοείται. Των περισσότερων.
Πολύ λεπτομέρεια, τρομερός. Να είσαι καλά, αδερφέ μου. Πολύ μεγάλη ποικιλία Transformer. Τεράστια ποικιλία. Όποιος είναι fans του Transformer, εδώ πέρα είναι η πηγή. Η πηγή του καλού και του κακού. Εδώ είναι. Decepticons, Autobots. Και δεν είναι μόνο αυτά, παιδιά. Δεν είναι μόνο αυτά. Εδώ τι σας θυμίζει? Μιλάμε για τους παλιούς εδώ, το 90. Για τους δυνατούς το 90. Ούτως, νάτος. Παιδιά, αυτός εδώ πέρα είναι ο Megatron. Είναι ο Megatron, ο κλασικός, ο μοβόρος. Εδώ πέρα. Λοιπόν, θέλω να μου πεις, Megatron, το πραγματικό σου όνομα. Κώστας. Είναι ο επιχειρηματίας, είναι το αφεντικό του ναού, εδώ πέρα του ναού μας που λατρεύουμε. Είναι ο αρχηγός των Transformers, αυτός που δεν έχουμε βρακή να φορέσουμε και του τα δίνουμε όλα, μου δίνουμε και την ψυχή μας εδώ πέρα. Θέλω να μου πεις κάποια πράγματα. Δύο πραγματάκια θα σε ρωτήσω. Κλασικά. Θέλω να μου πεις ποιος είναι, αν και ξέρω ποιος είναι ο αγαπημένος σου, το αγαπημένο σου Transformer. Πες το μια δυνατά. Θέλω δυνατά να το πεις. Δεν είναι το αγαπημένο μου, είναι η ψυχή μου. Είναι ο Megatron. Ο Megatron. Megatron. Και θέλω να μου πεις, από τη συλλογή που έχεις σπίτι σου, ποιον δεν θα δίνεις ποτέ, ρε, είναι η τελευταία λύση, να έχεις φαλιρίσει και να αναγκαστείς να το πουλήσεις. Για Transformers μιλάω. Για Transformers μιλάω. Και φυσικά πιστεύω ότι είναι Decepticons. Και όμως φίλε, Είναι Autobots. είναι Autobot. Όπα, φεύγω, μου πεις. Είναι Με στεναχωρείς τώρα. γιατί είναι παιδικό παιχνίδι. Για πες το. Είναι ο Micromaster Countdown η βάση. Όπα. Είναι Εντάξει, παιδικό παιχνίδι. ιδιαίτερο κομμάτι Ήταν και πολύ παλιό. Από τη μητέρα μου. Και αυτό είναι το τελευταίο που θα πούλαγα Είναι, εάν βρισκόμουν στο χείλος είναι καταστροφής. καρδιακό, είναι ψυχικό, ναι, κατάλαβα. Κατάλαβα, είναι από τη μητέρα, είναι λογικό. Και εγώ έχω κάτι κομμάτια. Να σου δείξω περίεργο. Για δείξε μας. Το εμφανίσουμε κατά πέτηση ενός κυρίου. Όπα, βλέπουμε πίσω το 80 αρχική. Όπα, παιδιά. Όπα, πιστεύω ότι καταλαβαίνετε, η δυνατή. Έχει χάσει το χρώμα του. Ναι. Βλέπετε, έχει κάτι στον ήλιο. Πόσο το δίνεις? Αυτό δεν είναι προς πώληση. Δεν είναι. Το έχει αφήσει ένας άνθρωπος Το κρατάς εσύ, δικό για σου. να κάνουμε στις 2 η ώρα το μεσημέρι το πιο σπάνιο Transformer και να δώσουμε την επιλογή 30 ευρώ. Οπότε Ακούσατε? πρέπει κάποιος να φέρει κάτι πιο δυνατό από Θα αυτό. έχουμε δηλαδή τα πιο σπάνια Transformers θα κληρωθούν και ένα από αυτά θα βγει νικητής και θα πάρει μια δωρεπιταγή. Η δωρεπιταγή πόσο είναι, 30? 30 ευρώ. Είναι 30 ευρώ να πάρει ό,τι θέλει. Να πάρει τι θέλει. Ό,τι θέλει. Λοιπόν, να είσαι καλά, αδελφέ μου. Χάρηκα. Λοιπόν, να περάσουμε ωραία. So brave apart. So we have to pull together. Though we can't stay worlds apart. To stand in line and be what we were born for. Out of tears and darkened skies, where the light will save us all. Transformers. G.I. Joe από Super 7. Super 7, παιδιά, για όσοι δεν ξέρετε, είναι ακριβώς όπως είναι το καρτούν. Απλά τα Transformers δεν μεταμορφώνονται. Μεταχειρισμένα. Μεγάλη ποικιλία, τεράστια ποικιλία από μεταχειρισμένα σε πολύ χαμηλές τιμές. Ερχόσαστε και ρίχνετε μια ματιά, άμα ψάχνετε κάτι συγκεκριμένο.
G.I. Joe. Εδώ έχω ένα φλαράκι μου, δικός μου φίλος, Viking, δύναμη, παλαιστής. Θέλω να μου πεις, αδελφέ μου, ποιον λατρεύεις, ποια είναι η αδυναμία σου από όλα τα Transformer? Η αδυναμία μου από όλα τα Transformer είναι ο Optimus Prime. Optimus Prime, κλασικός, φανταστώ. Κλασικός. Και ποιο... Και ο Transformer δεν θα έδινες ποτέ. Με τίποτα. Δεν θα το έδινες ποτέ. Το Bumblebee. Bumblebee. Ωραίος. Θα είσαι καλά. Παναγιώτης. Δύναμη. Viking. Όπα. Τι είναι αυτός εδώ? Όπα. Προδότης, παιδιά. Προδότης. Μόνο Decepticon. Για πάμε λίγο σε ένα φίλο του Optimus Prime. Γεια σου, φίλε μου. Γεια σου, αγόρι μου. Αγαπάμε Optimus Prime, εννοείται. Αγαπάμε. Μπαμπάς μας μεγάλωσε. Ναι, και καλά. Εδώ τι έχεις πίσω σου? Τι είναι αυτό, αδερφέ μου? Μπορείς να μας εξηγήσεις τι είναι αυτό που βλέπουμε? Εδώ πέρα. Τι είναι αυτό που βλέπουμε εδώ πέρα? Είναι Pokemon αυτά? Pokemon, όχι. Αυτά είναι. Digimon. Powerpuff Girls. Α, ωραία. Παιδιά, αυτά είναι Transformers. Αυτά είναι η αρρώστια μας. Γι' αυτά ζούμε. Και δεν έχουμε βρακή να φορέσουμε. Ακριβώς. Κάπως έτσι. Το ίδιο που φοράμε, το ίδιο πλένουμε. Λοιπόν, το όνομά σου? Νίκος. Νικόλας. Νικόλα, θέλω να μου πεις ποια είναι η πιο αγαπημένη σου Transformer. Ποιος είναι ο πιο αγαπημένος σου Transformer χαρακτήρας γενικά? Από παιδάκι δεν τον απαρνείσαι ποτέ, δεν τον προδώνεις ποτέ. Είσαι πιστός του, στρατιώτης. Σχετικά εύκολο. Ο Mega Supreme. Mega Supreme. Ο Mega Supreme. Δυνατός, δεν το περίμενα. Δεν το περίμενα. Δεν θα πω Πίστευα κάτι άλλο θα μου πεις. Με πολύ δυσκολία. Άλλαξε και μυαλό. Grimlock, αλλά ο Mega Supreme, επειδή το παιδάκι τον είχα ποτέ. Κάνα και εσύ αυτό το πρόβλημα. Αποθυμένο. Θέλω να μου πεις, έχεις πολλά Transformers, ξέρω ότι έχεις πολλά. Ξέρω παιδιά, το παλικάρι έχει, άστο, είναι τερματισμένος. Θέλω να μου πεις, από όλα αυτά που έχεις, ποιο δεν θα έδινες με κανένα θεό? Ξέρω ότι όλα δίνονται κάποια στιγμή, στα πολύ δύσκολα μας, ποιο θα έδινες τελευταίο? Έχω έναν Omega Supreme, τον Platinum Edition από Energon, που είναι τα χρώματα του G1. Και έχω και ένα Warbortron Bruticus. Αυτά τα δύο πιστεύω δεν τα έδινα ποτέ. Ο Bruticus ήταν το αγαπημένο μου combiner πάντα. Μαζί με Devastator. Αλλά ο Warbortron είναι αδυναμία. Δύσκολο θα το δίνω. Δυνατός, βλέπετε, ψαχμένος και μιλάει τώρα για όσοι ξέρετε για κομμάτια τώρα τερματισμένα. Να είσαι καλά, αδελφέ μου. Εμείς θα λέμε, είμαστε φιλαράκια. Εντάξει. Θα τα ξαναπούμε και πιστεύω εμείς συνεργαζόμαστε τώρα. Πουλάμε ένα στον άλλον. Έχω πάρει τρομερά κομμάτια από το παλικάρι. Να είσαι καλά, αδελφέ μου. Μιλάμε. Θέλω να μου πείτε ποιος ήτανε ο πρώτος που απαντάει, έτσι. Προσέξτε, κρατάει το πρώτο που απαντάει γρήγορα. Ποιος ήτανε ο πρώτος ηγέτης, σκεφτείτε λίγο, των Decepticon. Ο Megatronus Prime. Το πρώτο πιο γρήγορα, πάμε. Ένα χαρτάκι. Πάμε και για play-off, το βλέπω κύριε. Δώσε. Τα μυαλά σας, εδώ, πάμε. Πόσοι είναι οι θεοί των Transformers? 13. Δώστε το. Πάμε. Ούτε πανελλήνες να δίνατε. Τσίτα. Δυνατά. Ποιος δημιούργησε τους Transformers σύμφωνα με το βασικό Lord? Χαμογέλα μου λίγο. Εγώ ξέρω η Κουίντερσον!
Αλλά και ο Vector Sigma μπορεί. Ποιο είναι το πραγματικό όνομα του Πίκατσου? Του The Fallen. Εδώ κόψε ένα χατάκι στα 5. Στα 5, ναι. Παιδιά, άμα πάμε ισοπαλία και έτσι θα παίξουν μετά 2. Στο τάμπλι. Θα παίξουν σπόρτες. Η τελευταία λογικά που θα έχετε χαρτάκι θα πάρετε μια ερώτηση όλοι. Που εδώ πέρα δεν την έχω, δεν τη σκεφτώ εγώ μόνος μου. Ποιος είναι ο αιώνιος αντίπαλος του Primus? Θα γίνει Final Four εδώ, θα γίνει μακελιό. Λοιπόν, πάμε, είναι 2 τελευταίες και είναι οι δύσκολες. Πάμε στο κόκκινο επίπεδο. Τα δύσκολα. Πάμε στο επίπεδο. Πάμε. Δεν μιλάω, τον ακούω. Ποια ομάδα κυνηγούσε όσους θεωρούσε προδότες των Decepticons και είχε αρχηγό τον Tarn. Τον Justice Division. Αλλά ποιος θα πάει? Φιτούκλες μου! Όνομά σου? Κωνσταντίνος. Δείχνω λίγο πολύ. Ωραίος ο Κωνσταντίνος. Εσύ κράταγες τον Tarn. Πού κράταγες? Ξέρεις, είναι top. Είναι στα δυναμία του. Και ένας, για όσους δεν ξέρουν, που έχει κερδίσει τον Optimus. Έχουν κόμικ, που είναι πολύ ξύλο. Όχι να στεναχωρεί κόμικ. Εγώ είμαι Decepticons και το λέω και χαίρομαι. Λοιπόν, τελευταίο. Πώς ονομάζεται το σπαθί του Πρίμα? Starsaber. Δεν το ξέρω. Το σπαθί του Πρίμα. Σε είπες το τέλος. Πολύ φιγούρα. Το σπαθί Matrix. Εντάξει, τι να πούμε, δείχνει το παλικάρι, δεν ξέρει τη φιγούρα. Μπράβο. Είσαι φοβερός, και κάτι ακόμα. Κρατάς, έχεις εδώ πέρα στην πλούτα σου τον αγαπημένο μου, ο Φρύλο. Μόνο σαν ο Φρύλο. Δώσε, είπα το, έχει πολλά περισσότερα αξία. Έλα κύριο Κοντιμάλη. Μετά με κόλλησε ο Στάθης και ξανακόλλησε από τα Πόσο χρονών είσαι? 20. Να το χαρείς, εντάξει, και να απολαύσεις τη σημερινή μέρα. Καλησπέρα φίλε μου. Θα σου κάνω μερικές ερωτήσεις. Είναι απλές. Θέλω να μου πεις ποιος είναι ο πιο αγαπημένος σου Transformer. Optimus Prime. Δεν το περίμενα. Πίστευα ότι δεν θα το πει κανένας. Γιατί οι περισσότεροι για κάποιο λόγο τον εσυχαίνονται. Δεν ξέρω τον λόγο μου. Το έχεις καταλάβει κι εσύ, το λένε πολλοί. Αν και εγώ είμαι Decepticons, τον λατρεύω. Ποια δεν θα έδινες ποτέ από τη συλλογή σου, με τίποτα, με κανένα θεό. Ποια? Δεν θα την έδινες ποτέ. Θα την έδινες, όλα πιστεύω έχουν την τιμή τους, απλά πολύ ακριβά. Τα Dinobots, γενικώς τα Όλα. G1 κομμάτια πρώτη σεζόν. Ναι. Είσαι και εσύ η πρώτη σεζόν και εμένα. Και movie. Είσαι και movie. Και movie. 80. Είμαι εγώ και movie. Είμαι και movie. 80. Να είσαι καλά αδελφέ μου. Γεια σου εδώ πέρα αδελφάκια μου. Γεια σου φίλες. Είμαστε πολλοί. Είμαστε τρελοί. Λοιπόν, εγώ, πες μου. επειδή βλέπω ότι ρωτάς τον κόσμο για Transformers, εγώ θα σου πω τους Maximal. Maximal. Εγώ είμαι Beast Wars, είμαι η γενιά του 90. Είσαι δικός μου. Και τα Egatron μόνο. Πολύ ξύλο. Μακάρι να το συνεχίζανε και να φτιάχνανε και άλλα επεισόδια.
Στο Netflix. Κάτι κάνανε. Κάτι κάνανε καλό. Μακάρι να μπορούσαν να παίζουν τέτοια και στο. Μπορεί να συνεχιστεί, υπάρχει μια πιθανότητα να συνεχιστεί την δεύτερη σεζόν. Κάτι λέμε. Έχω αγοράσει, τα έχω. Μου λείπουν έτσι κανένα δύο Και εγώ τα κομμάτια. ψάχνω. Και εγώ τα ψάχνω. Για μένα μου λείπουν κάποια κομμάτια πολλά. Και ήμουν πολύ χαρούμενος που τα βγάλανε και γιατί οι φιγουρίτσες οι καινούργιες φτιάξανε είναι και πιο. Μοιάζουν πιο πολύ και με το παλιό. Αν θυμάσαι. Προσωπικά πιστεύω ότι τα Beast Wars είναι ότι καλύτερο υπάρχει για μένα. Είναι ότι πιο όμορφο και πιο τρομακτικό υπάρχει. Είναι πιο τρομακτική. Μεγάλη ποικιλία και στα ζώα και μετά που τα κάνανε. Είναι τρομερή. Και ειδικά οι καινούργιες που έχουν βγει, η Τακάρα είναι φοβερές. Απλά η τιμή δεν είναι λογική. Ναι, εντάξει, παράλογες τιμές. Κάπου ξεφεύγουν, αλλά μακάρι τουλάχιστον να κρατάνε την ίδια ποιότητα. Αυτό με νοιάζει και να τα κάνουν διαδραστικά. Η ποιότητα θα γίνεται καλύτερα, είναι λογικό. Θυμάσαι παλιότερα που στα παιχνίδια είχαν πυραυλάκια, που πεταγόντουσαν πυραυλάκια. Αυτά δεν μ' άρεσαν. Αυτά δεν μ' άρεσαν. Τώρα επειδή τα κόψανε γι' αυτό. Δεν θέλω να παίζεται η φιγουρά. Εγώ προσωπικά σαν παιδί θα το λάτρευα. Ναι, αυτό σαν παιδί μιλάω πάντα. Τώρα εγώ το παίρνω, το πασπατεύω λίγο και μετά μένει στο ράφι. Και πού το ξαναβγάζω. Το πασπατεύω λίγο, αλλά δεν θέλω να πετάει πυραυλάκια. Δεν θέλω. Φαντάσου, ό,τι έχει πυραυλάκια το αφαιρώ. Οκ, μέσα ρε παιδί μου. Απλά επειδή πάντοτε μιλάω σαν το παιδάκι το παλιό. Τώρα βέβαια εννοείται, κοιτάς να είναι η φιγούρα. Μένει ωραία, αν χρειάζεται τίποτα. Μένει ωραία και να είναι με τα universe, έτσι πως πρέπει να είναι. Ναι. Για πες μου τώρα, ποια δεν θα έδινες με κανένα θεό. Φυσικά όλα έχουν την τιμή τους, αλλά κάποια θα την έδινες τελευταία. Τελευταία το έχω τον Optimus, εννοείται δεν θα τον έδινα και το Megatron. Κλασικό. Και το Megatron Δεινόσαυρο δεν θα τον έδινα, αυτός θα είναι ο πρώτος τελευταίος, ξέρω εγώ. Τελευταίος εκεί θα παίζω δεν θα το Beast Wars, το τυρανόσαυρο. Μιλάμε για Beast Wars. Τον έχω σε Τακάρα. Δεν θα ήθελα. Έχω αυτόν που μιλάει. Αυτόν έχεις. Όχι. Εγώ αυτόν έχω. Ξέρω τι έχεις εσύ. Είναι άρρωστος. Το είδες, Τα έχω δει, τα ξέρω τα δικά. Δεν σε ανταγωνίσκω, δεν μπορώ. Μην νομίζεις, δεν είμαι πολύ δυνατός στο Transformer. Δεν είμαι και πολύ δυνατός. Σε άλλα πράγματα είμαι και πολύ δυνατός. Ότι είναι ακριβά τα Transformer. Είναι λίγο ακριβό χόμπι. Όσο τη δίνεις βέβαια παίρνεις, έτσι. Ό,τι δίνεις παραπάνω παίρνεις και είναι και σε ποιότητα και σε ανταλλακτική αξία και οτιδήποτε. Το όνομα σου? Θοδωρής. Να είσαι καλά, Θοδωρή μου. Και εγώ σε ευχαριστώ. Θα περάσουμε ωραία. Έχω παραγγείλει και καφεδάκι εδώ. Θα ράξουμε. Νεράκι θέλω εγώ. Γιατί θα πεθάνουμε ζέστη εδώ πέρα. Να είσαι καλά, πάμε στον φίλο σου δίπλα εδώ πέρα. Ανυψούδη είναι το. Ανυψούδη, είσαι τρανσφορμενάκιας. Είσαι δικός μας. Όχι. Γνωρίζει τίποτα, να ρωτήσουμε. Δεν γνωρίζω πολλά. Να μου πεις Optimus Prime, να μου πεις. Optimus σίγουρα. Ή τίποτα. Από τους καλούς ή τους κακούς. Οι κακοί είναι έτσι λίγο πιο ωραίοι. Άμα δεν ξέρεις κανέναν, θα σου πω εγώ ποιον αγαπήσεις. Soundwave. Αυτός είναι κασετόφωνο που βγάζει από μέσα από το στήθος του κασέτες. Που είναι ό,τι πιο όμορφο υπάρχει. Θα το δείξω μέσα, θα τον έχει σίγουρα το μαγαζί. Και ο αγαπημένος μου, το λέμε και εδώ πέρα, παιδιά είναι ο αγαπημένος μου, εμένα, Soundwave, ό,τι πιο τρομερό υπάρχει. υπάρχει. Μπροστά και βγαίνει μια κασέτα ξέρω, που γίνεται πουλί, ξέρω εγώ τι. Και Decepticons, κακός, με καλή καρδιά. Ναι, θα τους δείξω, θα τους μάθω. Πάει με το σωστό, πάει με το σωστό. Με αυτούς που πιστεύει ότι είναι σωστοί. Δυστυχώς είναι λίγο λάθος εκεί πέρα. Γιατί ο Megatron δεν είναι. Σε ευχαριστούμε ρε Μαγκά, το μάθω. Όσο ευχαριστούμε, να είσαι καλά. Φυσικά θα μάθεις, καλώς ήρθες. Θα γίνουμε πιο πολύ. Κανόνισε. Έλα με τους Decepticons όμως. Έλα με τους κακούς. Εντάξει, να είσαι καλά. Μπαμπάς και γιος. Ο γιος παιδιά δεν θα μιλήσει γιατί κοιτάτε τι είναι προδότης. Είναι κόμπρα. Να, την έκανε, το είδατε, σας το είπα. Το πρωτοθύμημα. Κλείνω τα φώτα. Λοιπόν, γεια σας. Ο μπαμπά, το όνομά σας? Αδριανός, μάχημος. Θέλω να μου πεις ποιος είναι ο αγαπημένος σου Transformer, ποιο είναι το αγαπημένο σου Transformer. Soundwave. Περιμένετε λίγο. Το ίδιο. Λατρεύουμε τον ίδιο, ναι. Τι να σου πω τώρα, θέλω να μου πει, λογικά αυτόν δεν θα δίνεις. Ποιον δεν θα έδινες, δεν θα τον έδινα με τίποτα. Θα έκανα κακό στο πιο πριν να τον πάρει. Ποιον δεν θα έδινες. Όλοι δίνονται φυσικά, όλοι έχουν την τιμή τους. Ποιον θα έδινες τελευταίο, θα τον πουλούσες. Στην πιο δύσκολη στιγμή της ζωής σου. Starscream, ναι. More than meets the eye.
Ωραίος, να είσαι καλά, αδερφέ μου. Πάμε στον επόμενο, πάμε εδώ πέρα, ζιγζάκ. Χαίρετε. Χαίρετε. Εδώ. Εγώ ο Γιάννης. Γιάννης είναι ονόματος. Λέανδρος και Γιάννης. Έχω δύο ονόματα. Και Ευάγγελος, τώρα μην ρωτάς γιατί. Η μάνα μου θέλει. Ο πατέρας μου. Στα επίθετα γίνεται αυτό. Ευτυχώς εκεί πέρα το σώσαμε. Λοιπόν, θέλω να μου πεις ποιος είναι ο αγαπημένος σου. Grimlock. Grimlock. Δυστυχώς δεν τους έχω μαζέψει. Τον έχω τον Grimlock, έχω άλλους δύο. Μου λείπουν δύο. Πού θα πάει, θα τους βρούμε. Πες μου τι δεν θα δίνεις. Δεν θέλω να δώσω τίποτα. Κάτι. Πιστεύω. Θα πάω μαζί με το κοινό στο Starscream. Starscream. Έχω μια ιδιαίτερη αδυναμία στο Starscream. Ναι. Είναι μαχητικό αεροσκάφος. Αλλά. Δεν θα το δίνεις με τίποτα, το Starscream. Ναι, το Ρουφιανό. Κι όμως, είναι μαχητικό αεροσκάφος. Τον αγαπάμε, έχει κάτι αυτός ο χαρακτήρας. Είναι ιδιαίτερος χαρακτήρας. Ιδιαίτερος. Για να δώσω πάσα στον επόμενο, Skyward. Δεν δίνω Skyward. Σοβαρά. Δεν τον δίνω Skyward. Δεν το περίμενα. Αυτό δεν περίμενα. Τον πούλησα, γι' αυτό το λέει. Να είσαι καλά, αδερφέ μου. Χάρηκα πολύ. Κι εγώ. Πάμε στον επόμενο. Πασχάλης. Admin του group. Ωραίος. Χάρηκα. Για πάμε. Για πάμε να σε δω. Λοιπόν, αγαπημένος Προλ. Θέλω να με εξαφνιάσεις. Προλ, αγαπημένος. Ωραίος. Δεν θα δίναμε τίποτα το Beach Combat, το Generation 1, το πρώτο μου τρασμό. Είσαι ψαγμένος. Αδελφέ μου, χίλια ευχαριστώ. Τίποτα. Έτοιμος, γρήγορος, δυνατός. Θα τα πούμε. Εδώ όμως κάτι έχουμε εμπανίσει εδώ, το παλικάρι. Εδώ πέρα, τι κρατάει εδώ πέρα. Τι κρατάει, είχε χάρη που τον έπαιρνα. Θα με έχει δει. Του έχεις βάλει την κασέτα, του έχω βάλει και εγώ. Γιατί του πάει πιο πολύ. Η κίτρινη με το μπλε του πάει πιο πολύ. Για τα μάτια και για τις ραβδόσεις εδώ πέρα, εγώ το ίδιο λέω. Το πιάνω λίγο, δεν φοβάσαι το παίρνω. Τον έχω. Ξέρεις ότι υπάρχει ένα κεφάλι με κίτρινα μάτια, το οποίο δεν το βάλαμε. Οκ. Ναι. Για όσους δεν ξέρουν. Παιδιά, δείτε εδώ πέρα. Αυτή είναι η καψούρα μου και από ό,τι κατάλαβα είναι. Θα σου πω, Παναγιώτης από Πειραιά. Δικός μου, και εγώ Πειραιά. Σήμερα ήρθα στοχευμένα για τον Astro Train, τον τζίμπησα τον Astro Train. Δυνατός. Ξαφνικά βρήκα μπροστά μου αυτόν εδώ πέρα. Καταχειρισμένος. Ναι. Και μάλιστα μου λέει μέσα περίμενε να φύγει πιο αργά. Περίμενε να φύγει λέει πιο νωρίς. Μπορώ να δηλώσω ότι δεν έφυγε ούτε πιο αργά ούτε πιο νωρίς. Έφυγε τη στιγμή που έπρεπε. Τον πήρες έτσι ή πήρες και τις κασέτες. Πήρες και τις άλλες δύο κασέτες. Είναι τις κασέτες είναι. Ναι. Ωραίος. Λοιπόν, αγαπημένο από Decepticon, εντάξει δεν θα ανακαλύψουμε τον τροχό, θα βάλω δύο. Το Starscream και το Soundwave. Εντάξει, κλασικός δυνατός. Τώρα ποιον θα έδινα που ρώταγες πριν, σίγουρα θα βάζα φωτιά στον Ultra Magnus και στον Hot Rod, γιατί είναι γιοτάδες και οι δύο. Ultra Magnus. Ναι, του βάζα φωτιά, ναι. Αφού στην πρώτη μάχη, κάτσε ρε, στην ταινία στην πρώτη μάχη έφυγε πρώτος. Είναι θρύλος. Το πιάσαν οι άλλοι δύο και έφυγε. Θυμήσου λίγο στο Netflix, την τελευταία σειρά. Δεν έχω δει, δεν είμαι τόσο. Πρέπει να δεις να ασφαλίσεις τα μάτια και σου. τη συλλογή την έχω ξεκινήσει πριν από ένα τετράγωνο. Πάει μόνος του, απλά σου λέω στο Megatron, τους κάνει όπα, μπαίνει μέσα και προσπαθεί να τα βρει. Γιατί είναι παλιοί φίλοι. Λογικά το γνωρίζεις. Όχι, δεν το γνωρίζω. Πολεμάγανε παλιά μαζί. Όταν είναι μαζί ήταν και ο Optimus Prime, ήταν όλοι μαζί. Λοιπόν, να είσαι καλά, αδερφέ μου. Εντάξει, σε έχω να απολαύσεις τη σημερινή μέρα. Ευχαριστώ. Το βίντεο, αδερφέ μου, θα το δεις στο κανάλι The Greek Berserker Collector. Μπες τώρα και χτύπα το. Και σπάς το. Και στείλω και σε μερικά φιλαράκια σου, σε φορωμένους. Γενικά με action figures, τα πάντα όλα. Action figures, comic, μπορείτε να μπαίνετε να σχολιάζετε και να ζητάτε τι θέλετε. Μου στέλνετε μηνύματα, απαντάω σε όλους. Ό,τι γουστάρεις, έχω πάνω από 3.000 action figures. Ναι, είμαι ένας πιο δυνατούς στην Ελλάδα. Τα πάντα.
Τα πάντα. Λίγα μην διακρίσεις. Τα πάντα, ό,τι γουστάρεις. Παίζει ό,τι είναι νοσταλγία, ρέτρο, 80-90, θα δει Silverhawk, G.I. Joe, Transformen, δηλαδή αυτά τα παλιά είμαι πολύ δυνατός εκεί. Star Wars δεν έχω, γιατί δεν θέλω να μπλέξω με το Star Wars, γιατί είναι ατελείωτο και άμα μπλέξω με Star Wars την έκατσα. Transformen, δηλαδή και Star Wars είσαι εσύ, Ναι. Δυναμικός. Ο Transformers Prime Soundwave. Δηλαδή είναι αγαπημένοι μου χαρακτήρες ever, pop χαρακτήρες. Εντάξει, είσαι δικός μου. Soundwave είναι ο top Transformer μου, ξέρεις γιατί είναι το top. Γιατί τον στερήθηκα πολλούς μήνες, δεν μπορούσα να τον πάρω. Ήμουν πιτσιρίκι και κόλλαγα στη βιτρίνα μήνες και μια μέρα με άφησε, μου λέει μπες μέσα, πόσα έχεις, μου λέει, λέω έχω τα μισά, το έχω μαζέψει, τα μάζευα 4 μήνες, ήμουν παιδάκι, δεν μπορούσα να έχω λεφτά και μου λέει πάρ' τον. Θα στα φέρω, του έλεγα, πάρ' τον. Περάσανε 9 χρόνια, δούλευα, ήταν ακόμα εκεί και του πήγα τα λεφτά. Του πήγα τα άλλα μισά. Για τον Shockwave που είναι η λατρεία μου. Να είσαι καλά, αδελφέ μου. Εντάξει, είσαι από τους καλύτερους. Κέρδισες για τη φιγούρα. Μεγάλη εμπειρία. Τι είναι αυτά, αδελφέ μου, τι είναι αυτά? Τα παλιά, τα παλιά τα χρωματιστά. Τα παλιά τα χρωματιστά, τα κανονικά, τα ωραία. Να τρελάνε τα μικρά παιδάκια, τα είχαμε τρελάνει. Ό,τι παίρνανε τα ξαδέλφια, παίζαμε όλοι μαζί με αυτά. Κοίτα εδώ. Κοίτα εδώ Megatron, ωραίος. Κοίτα εδώ. Αυτά τώρα μένουν πλέον. Πόσα χρόνια τα έχεις από τότε? Από το 80. Από το 80 τα έχεις? 80 με 40. 80 πόσο? Αυτά είναι του 90. Όπα. Λοιπόν, φεύγουμε. Σπυριδάκης! Αυτό είναι καταχώρηση για τον διαγωνισμό μας από τον Μανώλη τον Ανδρή που δεν είναι αυτή τη στιγμή εδώ, αλλά ελπίζουμε ότι θα έρθει σε ένα πελατάκι μισή ώρα. Εγώ έφερα κάτι άλλο. Ναι, πάνω. Εμένα ο μπαμπάς μου έφερε αυτά. Έφταγα ένα παιδάκι να δω προφητεία αντίχρηστο και τελικά να μέτρησε. Σοβαρά. Και έκανα 6 μήνες να κοιμηθώ. Ήταν 3 ταινίες, η βιολογία εκεί. Η πρώτη. Αδελφέ μου, πρέπει να σου πάρω μια συνέντευξη. Το όνομά σου? Σωτήρης λέγομαι. Σωτήρης, ποιος είσαι? Πες ποιος είσαι και το κανάλι σου. Δεν έχω κανάλι. Δεν έχεις. Δεν έχω κανάλι. Είσαι όμως ένας από τους πιο δυνατούς στην Ελλάδα. Είμαι δυνατός, όχι από τους πιο δυνατούς, δυνατός όμως. Εγώ πιστεύω πιο δυνατός. G.I. Joe. Όχι, δεν είμαι πιο δυνατός. Πιστός. Στο Cobra Commander, πιστός. Πιστός στους Cobra και στους Decepticon πάντα. Αν και μας έχεις κάτσει εδώ με τζουμπλούζα, ίσως δεν έχει. Εντάξει, ήταν ο Soundwave άπλητος. Να πεις τον λατρεύουμε όλοι. Snake Eyes και στο Shadow είναι... Και ας μην μας μιλάει. Iconic φιγούρες της σειράς. Αγαπάς Transformer, ξέρουμε. Έχω κάποια Transformer. Το ξέρω, το γνωρίζω, το έχω δει. Αλλά όχι τόσο φανατικά όσο. Θέλω να μου πεις ποιον αγαπάς. Απλά ποιον αγαπάς πιο πολύ από όλους. Ποιον λατρεύεις. Starscream. Παρόλο που ήθελε να πάρει μια φυγή από το Megatron, αλλά εντάξει είναι... Από τα Transformer που έχεις, περίπου πόσα έχεις? Έχω μια δεκαριά, 15. Ποιο δεν θα δίνεις με τίποτα, θα το δίνεις πολύ δύσκολα. Από αυτά που έχω. Ναι, τα Transformer. Νομίζω τα Constructicon του Devastator έχω 3. Constructicon του Devastator. Και είναι της Elgreko. Έχεις της Elgreko. Α, αυτό θέλω να σου πω. Είναι της Elgreko, ναι, είναι ελληνικά. Τα έχω και τα 4 άσπαστα, αλλά μου λείπουν πολλά πράγματα για να γίνει ο Devastator. Αν δεν τον έχεις συμπληρώσει. Όχι, δεν έχω συμπληρώσει. Σου λείπει ολόκληρο κομμάτι, σου λείπουν. Λείπουν 2 αμαξάκια και όλα τα παρελκόμενα. Πώς και έτσι δεν θα πήρες? Βασικά τα έχω βρει τυχαία αυτά και τα έχω πάρει. Δηλαδή τους έχεις ξενωμένους. Ξενωμένους, ναι, σε μορφή αυτοκινήτου. Αγαπημένη παιδική εκπομπή μαζί με τα G.I. Joe, κάθε φορά που έβαζε στημένη εκεί. Αλλά για να βρεις τώρα τα G1 σε άριστη κατάσταση τέλος πάντων είναι πάρα πολύ δύσκολο. Νομίζω σαν κατόρθωμα να ξεκινήσει ένας τώρα να κάνει G1 σε λίγο. Δηλαδή και ένα κομμάτι, το καμιόνι του Power Master που έπεσε στα χέρια μου, πήγα να του ανοίξω τα πόδια και έσπασε. Δηλαδή... Το κακό με τα Transformer είναι αν δεν έχεις μια αλφα λίγο εμπειρία, είσαι επικίνδυνος.
τα Transformers. Είναι Φίλε, επικίνδυνο. σου λέω, το έπιασα πολύ προσεκτικά, ξεκούμπωσα τα δύο. Το έχω πάθει και εγώ, παιδιά μικρός και πλέον μόλις έτσι. πήγα να ανοίξω τα πόδια, έσπασε από τη βάση όλος. Το φτιάξες. Όχι, έχει μείνει έτσι ακόμα. Χάρηκα αδελφέ μου, Να σε καλά. εντάξει. Δεν ξέρω να το... The Greek Berserker Collector είναι το κανάλι. Άμα γουστάρεις, κάνε μια εγγραφή, να βοηθήσουμε. Τώρα αρχίζω και το δυναμώνω. Αν σε είδα που σε είχε ανατονώσει. Ναι. Τώρα αρχίζω και το κυνηγάω. Τώρα το ξεκινάω. Είμαι μεγάλος φαν του Transformers. Είμαι λίγο παραπάνω G.I. Joe κι εγώ. Καλή επιτυχία. Και ειδικά με τα Classify είμαι Έχουμε αρρώστος. τα καλύτερα. Να σε καλά το θέμα. Στα Classify τώρα Είναι αρρώστια. Είναι αρρώστια. αρρώστια, Είναι αρρώστια. αλλά Ακριβά. Ακριβή αρρώστια. δυστυχώς. το έκανε η Hasbro λίγο ό,τι να είναι. Ναι. Στην αρχή τα είχε διαθέσιμα στα Τώρα τα μαγαζιά, χάσαμε. μετά κάνατε Τώρα τα κυνηγάμε. αποκλειστικά χάσλα, που μετά ξαναπάρτε στα μαγαζιά. Οπότε στην πρώτη κατοστάδα εγώ σταμάτησα και τελείωσε το πανηγύρι. Εγώ έχω ψιλοσταματήσει, αλλά ψαχουλεύω ακόμα μερικά. Αλλιώς τι θα γίνει. Τι θα γίνει? Θα τα σπάσει όλα, λέει. Θέλει όλα τα Transformers. Λοιπόν, άκου. Θα βοηθήσουμε την κατάσταση όσο μπορούμε. Δεν ξέρω αν μπορείς να τα πάρεις όλα, αλλά θα προσπαθήσουμε να σου δώσουμε μερικά. Λοιπόν, θέλω να μου πεις όμως τώρα, αν απαντήσεις σωστά, ίσως σε αφήσουμε να τα κάνεις κομμάτια. Άμα απαντήσεις σωστά όμως, πρόσεχε τι θα πεις. Λοιπόν, θέλω να μου πεις ποιος είναι ο αγαπημένος σου, ποιο Transformer είναι το αγαπημένο σου. Θέλω να μιλάς δυνατά. Βγάλω την ψυχή σου, βγάλω την αγάπη σου. Ποια είναι η αγάπη σου? Λοιπόν, θέλω να μου πεις τώρα, έχεις πολλά Transformer? Ναι. Πόσα έχεις, θυμάσαι? Είναι πάρα πολλά, δεν μπορώ. Δεν τα έχεις μετρήσει, εγώ στην ηλικία στα μέτραγα όλα. Όχι, είναι πάρα. Οκ. Πια δεν δίνεις με τίποτα και αν στον πάρουνε, αν στον κλέψουνε, θα γίνεις, ξέρω εγώ, θα γίνεις Optimus Prime. Τον Loadpick. Αυτό που κρατάς? Ναι. Γιατί το πήρες τώρα και είναι φρέσκος. Καλασική ηλικία. Με το που πάει τον επόμενο, μετά τον επόμενο δεν θα δίνει. Να σε καλά αδελφέ μου, δώσε χέρι. Δώσε. Έτσι, ωραίος. Εδώ σε ραντρικά ρε, Optimus Prime. 40. 40. Ωραίος ο 40. Μάγκας, τροπαλός λίγο. Από τον πατέρα του. Λοιπόν, πάμε τώρα στον πατέρα, για να δούμε τον πατέρα θα μας πει. Λοιπόν, το όνομά σου? Δημήτρης. Θέλω να μου πει, Δημήτρη, ποιος είναι ο top για σένα, η αγάπη σου? Η αγάπη μου, Ναι. έναν που δεν τον έχω βρει ποτέ και θα ήθελα να τον προκατεύσω. Όπα, για πες το. Ο G1 Jetfire. Θέλω να μου πεις τώρα, ποιο δεν θα δίνεις με κανένα θεό, θα γινώσουν επικίνδυνος. Εντάξει, Metroplex. Τον ταγκάρα αυτόν τον Metroplex. Metroplex το λατρεύουμε όλοι. Ποτέ. Θυμάσαι τον άσπρο το μεγάλο. Ναι. Δηλαδή, αν χρειαζόταν να τα δώσω όλα, θα ήταν ο τελευταίος που θα άφηνα. Δηλαδή, δεν κράταγα, δεν μπορούσα να το βάλω. Ωραίος αδερφέ μου, να είσαι καλά. Εμείς ευχαριστούμε. Χίλια ευχαριστώ. Εμείς ευχαριστούμε για όλα. Σου εύχομαι να τα απολαύσεις και σε εύχομαι να είστε και τυχεροί να κερδίσετε εδώ πέρα. Ο γιος σου και εμένα να πάρει ένα από αυτά δύο καλούδια, αυτά τα δύο, τα βλέπετε. Παρετάκι. Μην τα λες. Θα τα πάρει και τα δύο. Από στον κόβο παίζει να τα πάρει και τα δύο. Να μην πάρουμε κανένα εμείς. Αυτά είναι ωραία. Τα Reaction Plus. Εδώ στα Reaction Plus βλέπουμε φιγούρες που δεν έχουν εμφανιστεί στη Vintage σειρά. Αυτή είναι από ένα επεισόδιο, η Μάρα τέλος πάντων. Τα ακριβά όμως. Memories of Mara, έτσι λέγεται το επεισόδιο. Και... Θα έχεις πάρει να αποθέσω, Ναι, το έχω πάρει. Αυτό, έχω το Big Lob. Έχω κάποια κομμάτια, όχι όλα, έχω αυτά που δεν έχουν. Κάποια στιγμή, παιδιά, θα πάμε εδώ πέρα στο παλικάρι. Το έχω στα σχέδιά μου να κανονίσουμε κάποια στιγμή μια συνάντηση να πάω στο σπίτι του. Να τραβήξουμε τα G.I. Joe. Θα είναι βιντεάρα G.I. Joe και θα μάθουμε πολλά. Θα μάθουμε πολλά αναλυτικά. Θα κάτσουμε να κάνουμε μια ωραία βιντεάρα G.I. Joe που είναι και η λατρεία μου. Γιατί και εγώ πολλά τα έχω ξεχάσει. Αν και είναι η πιο μεγάλη μου, το πιο αγαπημένο μου franchise, η G.I. Joe. Μετά είναι τα Transformers και δυστυχώς ακούγεται λίγο άσχημο αυτή τη μέρα. Αλλά είμαι G.I. Joe της Προστολιά. Και κόμπερα. Να είσαι καλά, αδελφέ μου. Τα λέμε.
Και σε δόμαστε, έτσι δεν θα πάρουμε. Α, παίζουμε και φεύγουμε. Ωραίος κλίπτος. Με τον Κώστα αποφασίσαμε τις δύο πιο ωραίες και ας πούμε σπάνιες φιγούρες που μας κάνουν εντύπωση. Ναι. Η μία είναι ο Skyquake που είναι του Παντελή. Πόσο Παντελής? Εδώ ο Να, κυρίως. το Παντέλος. Και η άλλη είναι το G1 Jetfire πίσω. Και για να είμαστε δίκαιοι Το αφεντικού. θα το παίξουμε κορώνα γράμματα. Αυτό είναι Είναι δηλαδή Κανένα σάξια. Jetfire. Είναι σάξια. του Μανώλη. Μανώλης Ανδρής. Η σάξια οικονομικά ίσως, αλλά το ένα είναι G1, το άλλο είναι third party, είναι πιο μεταγενέστερο. Απλώς η ομορφιά που σου δίνει και η ευχαρίστηση ικανοποίηση που σου είναι δυνατή. Ωραία, οπότε αποφασίσαμε ότι θα το παίξουμε σε νόμισμα. Οκ. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, γράμματα Jetfire, Corona, Berlin Skyquake. Πάμε. Εδώ, θα το καταφέρω. Στο πάτωμα. Πέτω στο πάτωμα. Να γυρίσει πολλές φορές. Λοιπόν, είπαμε γράμματα Jetfire, Corona. Οκ. Corona, Skyquake. 30 ευρώ δώρο επιταγή. Μπράβο, συγχαρητήρια Παντελή. Ο νικητής μπορεί να έρθει μέσα στο κατάστημα μου να εξαρκυρώσεις. Ποιος είναι ο νικητής? Εμείς. Ο Πετσίνικος. Συγχαρητήρια. Μια χαρά, μπράβο. Πάτε μέσα, πάτε Λοιπόν, μέσα. Παντελής. Παντελής είναι ο πατέρας. Το όνομα σου? Σταύρος. Ποιος είναι ο αγαπημένος σου Transformer? Το πιο αγαπημένο σου, μην ρωτάς τον πατέρα σου. Πες μου ποιον αγαπάς. Πες μου πώς μοιάζει. Αν το θυμάσαι. Ιταλικά. Είναι ο Optimus Prime όταν έγινε κακός, ο μαύρος. Ο Νέμεσης. Ναι, ο Nemesis Prime. Νέμεσης, τον λατρεύουμε. Τον λατρεύουμε. Από αυτά που έχεις, ποιο δεν θα έδινες ποτέ? Δεν θα το έδινες? Το Nemesis Prime στον Master. Ωραία, κολλάτο. Ξέρεις ότι δεν τον έχω και αυτό θέλω να αγοράσω, αλλά είναι πανάκριβος. Αλλά δεν το δίνουμε. Δεν θα μου το δώσεις. Πόσο τον κουράσες τον πάρω? 0 ευρώ. Δεν το πουλάω καν. Ω, δυνατός. Έτσι θα θέλω, έτσι θα θέλω. Αν και με Decepticon εγώ. Αν και με Decepticon, αλλά μην το πεις ποτέ. Γεια σου αδελφέ μου, το όνομά σου? Μανώλης είμαι εγώ. Μανώλης. Συλλέκτης. Καλησπέρα σε όλα τα παιδιά, φίλους Transformers, φίλους συλλέκτες, έτσι. Για άλλη μια χρονιά εδώ στο K&K στην εκδήλωση για τα Transformerάδες. Όλα τα παιδιά, δυνατά κομμάτια, ωραία κομμάτια. Θέλω να σου κάνω δύο ερωτήσεις που έκανα στα περισσότερα παιδιά εδώ πέρα, σχεδόν σε όλους. Θέλω να μου πεις, σαν fans, πιστεύω λατρεύεις Transformer, από μικρή ηλικία. Θέλω να μου πεις ποιος είναι ο αγαπημένος σου, αυτός που είναι στην καρδιά σου, που θα είναι για πάντα. Εντάξει, ο αγαπημένος μου στην καρδιά μου είναι Soundwave, λόγω της φωνής του. Του Ράβατ που Είσαι για μένα, το ίδιο με μένα, για μένα ο και πρώτος μετά, αγαπημένος. αλλά είναι εξίσου αυτός ο Jetfire ο πρώτος. Ωραίος, πολύ ωραία επιλογή, ειδικά σαν Wave τον λατρεύουν, ο καλύτερος αγαπημένος μου. Αυτοί οι δύο. Αλλά εντάξει, ο πιο γνωστός είναι ο Soundwave. Από αυτά που έχεις μεγάλη συλλογή. Εντάξει, θέλω να έχω μεγάλη. Θέλω να μου πεις, ποιο δεν θα δίνεις με τίποτα, με κανένα θεό δεν θα το έδινες. Θα γινώσουν επικίνδυνος. Δύσκολο να αποφασίσω. Ένα θα μου Θα πεις. έλεγα, πάλι θα έλεγα το Jetfire, αυτόν που έφερα έξω σαν σπάνιο, σαν δύσκολο κομμάτι να το μαζέψω, ιστορία ολόκληρη. Δηλαδή από τα πιο αγαπημένα μου, από τα πιο σπάνια. Στο περίπου πόσες action figures έχεις? Στο περίπου. Γιατί έχω δει, παιδιά μιλάμε για Έχω πάρα να το. πολλές. Δεν έχω νούμερο, δεν έχω κάτσει ούτε να φτιάξω. Νομίζω έχεις δύο αποθήκες. Είναι δύο αποθήκες, αλλά δεν έχω κάτσει να φτιάξω. Όλα δεν θα φτιάξω Excel, να κάτσει να τα γράψω, αλλά δεν έχω κάτσει, παιδιά. Δυστυχώς δεν Δύο αποθήκες, παιδιά, καταλαβαίνετε. Είναι αρκετές. Είναι από τους επικίνδυνους. Εντάξει. Από τους επικίνδυνους. Αυτά λοιπόν, καλή συνέχεια Να σε είσαι καλά, όλους αδελφέ και μου. του χρόνου Να είσαι καλά, μακάρι αδελφέ είμαστε μου. πάλι εδώ δυνατοί και να Εννοείται και θα ξαναδούμε το είμαστε. event και να είμαστε όλοι Είμαστε εδώ. πολλοί και θα γίνουμε και πιο πολλοί. Να είσαι καλά, αδελφέ μου. Εδώ βλέπουμε ένα παλικάρι Autobot. Προδότης, αλλά εντάξει δεν πειράζει. Κοίτα. Μόνο Decepticons, παιδιά, το έχουμε ξαναπεί. Κοίτα. Είχαν δίκιο τελικά. Το όνομά σου? Γιώργος. Γιωργάρας, πάλι Γιώργος, σαν τον πατέρα μου. Λοιπόν, θέλω να μου πεις Γιωργάρα, Ναι. το όνομά σου? Γιάννης. Γιάννης συνονόματος. Τι γίνεται, παιδιά, όλοι Γιάννης είμαστε εδώ πέρα. Σπίτι χωρίς Γιάννη εδώ πέρα, πρωτοβουλία δεν θα κάνει. Και Γιώργος, σαν τον πατέρα μου,
Εδώ, Γιαννάρας, θα σε ρωτήσω, σε αφήνω στο τέλος. Ξεκινάμε εδώ με το να φύγει το Autobots. Ο πιστός του Optimus Prime. Θέλω να μας πεις γρήγορα, γιατί το βλέπω εδώ σήμερα και κάτι παθαίνω. Όχι, πλάκα κάνω, να αγαπάμε, έλα, πλάκα κάνω, έλα. Λοιπόν, θέλω να μου πεις ποιον λατρεύεις, ποια είναι η αδυναμία σου. Λοιπόν, να σου πω 3, γιατί ήταν στη φάση. Οκ, με τη σειρά. Ο τελευταίος ο καλύτερος. Τελευταίος ο καλύτερος. Ναι. Ωραία, Starscream. Οκ. Ναι, Grimlock και Prime. Καλό, καλό. Το σώσες στην αρχή λίγο. Ναι. Λοιπόν, θέλω να πεις ποιο δεν θα δίνεις με κανένα θεό της συλλογής, ότι δεν θα το δίνεις με κανένα, αλλά θα γινώσουν επικίνδυνος. Θα ήσουν επικίνδυνος να στο παίρνει. Πάλι ένα Prime προφανώς. Θα έμπαινε μέσα στο Optimus Prime, με λίγα λόγια. Ένας Prime, κάποιο Prime. Ποιον? Θυμάσαι? Έχουν πολύ Prime. Έχω αναπτύξει μια ιδιαίτερη χαρά με το Lego. Κοίτα, και εγώ αγαπάω Prime. Το καταλαβαίνω. Έχω αναπτύξει μια ιδιαίτερη χαρά με το Lego Prime. Autobots. Σούπα, τελικά οι Decepticons δεν είχαν δίκιο. Τώρα το παραδεχτούμε. Χάλια μας. Έπρεπε να είχαν κερδίσει. Σε όλα αρχίζουμε και βλέπουμε ανάποδα τα πράγματα. Ναι, έτσι παιδιά. Κοίτα, αν κάτσεις και ασχοληθείς με τα κόμικ, θα ασχολείσαι με κόμικ. Τα έχω διαβάσει αρκετά. Είναι πολύ ξύλο τα Autobots. Κοίτα, ήταν. Είναι πιο σοβαρά τα κόμικ. Είναι. Ναι, κάποιον πρέπει να θα μάλλον τώρα ξανά έχω συλλογή. Μια μικρή νοσταλγική. Έχω καταλάβει ότι έχεις μεγάλο δέσιμο στον Prime και δεν μπορείς να δώσεις κανέναν. Αυτό κατάλαβα. Έχεις δίκιο. Έχεις με όλους δέσιμο. Έχεις δίκιο. Δυστυχώς είναι η πληγή. Είναι τόσο καλός που δεν γίνεται να τον μισήσεις. Πολλοί τον μισούν, δεν το καταλαβαίνω γιατί. Όχι. Μπορώ να μισήσω πολλούς άλλους όπως τη Lita One, που μου σπάει λίγο τα νεύρα που το παίζει leader. Το παίζει ανώτερη από τον Prime. Δεν ξέρω αν δεν καταλάβει. Αν και ερωτεύονται αυτοί οι δύο. Είναι ζευγαράκι. Γι' αυτό τη συγχωρούμε λίγο. Και τον αγαπάει. Λοιπόν, να είσαι καλά, Γιωργάρα, και πάμε στο Γιαννάρα, εδώ πέρα το ψηλό. Πώς θα μετράσεις? Πρέπει να είμαι λίγο πιο κάτω από σένα. Είμαστε βγει. Λίγο πιο κάτω πρέπει να είμαι. Είσαι ένα 94-5. 4, βαριά. Ωραίος, ψηλός. Μ' αρέσει που υπάρχει άλλος πίσω που τραβάει μπροστά. Είναι ο ένας τραβάει τον άλλον και πάμε τρενάκι, ωραία. Λοιπόν, για πες μου, τι αγαπάς, ποιον αγαπάς, ποιον λατρεύεις? Να πω σαν το φίλο τον Γιώργο, ανάποδα, δηλαδή. Αυτό που έχεις στην καρδιά σου μέσα. Μην να τη γράψεις τίποτα. Jazz, Starscream, Grimlock. Και δεν θα έδινα ποτέ Grimlock. Τι έχετε πάθει με το Star? Δεν έχετε πάθει. Πώς μπορείτε να αγαπάτε το προδότη? Κοίτα να δεις. Είναι κάτι σαν τον Άδωνη σήμερα, είναι φανταστικός. Αδελφέ σαν μου, τον Άδωνη Πευτερά είναι. ποιον Άδωνη, Γιώργη? Αυτό είναι μη πούμε το κανονόματο και διαλυθούν όλα εδώ. Όχι. Αδελφέ μου, συγγνώμη, λέω το ίδιο σε ό,τι σου έχω ιερό, τον θεωρώ Άδωνη. Κάτσε μας το κλείσουμε. Μας το κλείσουμε, αλλά δεν πειράζει. Ας πάει χαρά μου. Και Grimlock γιατί είχα τρελαθεί με την ομότητά του και επειδή λατρεύω τους δεινόσαυρους από παιδί. Grimlock δεν θα έδινες? Ποτέ. Δεν θα τον έδινες? Ποτέ. Όπα! Καταλάβατε. Ναι. Αυτό ήταν το διάλειμμα. Ξεκινάμε πάλι. Λοιπόν, να είσαι καλά, Γιαννάρα μου, ήσουν γρήγορος και δυνατός. Εντάξει. Εδώ τα φιλαράκια εδώ πέρα, θα σας αφήνω. Από ό,τι κατάλαβα, τις Decepticons Autobots τα βρίσκουνε. Γεια σου, φίλε μου. Καλησπέρα. Transformer, ομάδα. Πάμε εδώ σε ένα δυνατό. Φαίνεται ότι είναι δυνατός, δεν τη χωράει. Λοιπόν, θέλω να μας πεις ποιος είναι ο αγαπημένος σου Transformer από όλους, ο πιο αγαπημένος σου, ο παιδική σου αρρώστια, ποτέ δεν το ξεπέρασες. Πάντα ήταν πρώτος στην καρδιά σου. Πολλούς από το κοινό μπορεί να γίνω ξενέρωτος, αλλά ήμουν πάντα φαν του Optimus Prime. Και συγκεκριμένα του G2 που είναι και η φιγούρα που την έχω ακόμα από τα παιδικά μου χρόνια και δεν τη δείχνω για κανένα λόγο. Θα σου πω κάτι για τον Optimus Prime. Πολλοί τον ελατρεύουνε και πολλοί λένε ψέματα. Πιστεύω εγώ ότι δεν τον ελατρεύουνε γιατί είναι κλισέ να τον επούνε. Όχι, εγώ τον λατρεύω και θα συνεχίσω να τον λατρεύω. Εγώ προσωπικά είμαι της Decepticons και λατρεύω Optimus Prime πιο πολύ σχεδόν από όλους, αλλά τον έχω λίγο πιο κάτω από Sunwave. Εγώ προσωπικά. Εντυπωσιακό Soundwave. Απλά επειδή ποτέ και σε κανένα πάρτι, να το πω έτσι, είτε Joy, είτε He-Man, είτε οτιδήποτε δεν υπήρξα με τους κακούς. Επειδή πάντα ήμουνα με τη μεριά των καλών, ο Optimus για μένα ήταν πάντα ένα επίπεδο πάνω
και σαν ηθικολογία και σαν μύθο και σαν όλο το κόνσεπτ των Transformers. Έχει πολλή ιστορία και γενικά αν κάτσει και ρώτα απλά το ChatGPT να σου πει λόγια και σκεπτικά του. Θα ανατριχιάσεις. Ακριβώς. Θα ανατριχιάσεις. Είναι ο καλύτερος χαρακτήρας, παιδιά, το λέω σε όλους, Optimus Prime, για motivation, για προπόνηση. Έβλεπες το επεισόδιο και περίμενες πώς και πώς το απόφθεγμα που θα βγάλει κάθε τέλος του επεισοδίου μετά Optimus Prime για το κοινό και για τους μικρούς μας φίλους που μεγαλώσαμε με αυτά, έτσι. Αλλά αν το πάμε και διαφορετικά, αγαπημένη φιγούρα της εποχής στο σύνολο ήταν ο Devastator. Καλά, Devastator τον ελατρεύω. Και θέλω να μου πεις τώρα, ποια δεν θα έδινες με κανένα θεό, η τελευταία σου επιλογή δεν θα την έδινες με τίποτα. Ναι, αλλά τον έχω ανοίξει. Δυστυχώς, ναι. Καλά έκανες και τον ανοίξεις. Το λέω συνέχεια. Τον έχω ευχαριστηθεί. Περίμενε λίγο γιατί σε αυτό υπάρχει μια κόντρα. Ακόμα. Υπάρχει μια κόντρα με πολλούς. Είσαι του κλειστού κουτιού. Όχι. Δεν είμαι του κλειστού κουτιού. Αδερφέ, δεν τους μπορώ. Αυτό εδώ. Ναι. Όχι, το δέχομαι. Να μου κρατήσεις έτσι. Αλλά αυτό εδώ. Όχι. Όχι. Άνοιξε το. Για να μην πω τώρα καμιά κακιά κουβέντα. Άνοιξε το, ρε φίλε, και απόλαυσέ το. Όχι, ναι, θα χάσει την αξία του. Άνοιξε το, γι' αυτό το βάλε έτσι. Να τη χάσει την αξία του. Ούτως ή άλλως το πλάνο ήταν και η δημιουργία, η φαντασία, το να μπεις μες στο παιχνίδι, να νιώσεις κι εσύ ήρωας μαζί με τον Optimus Prime και την παρέα του και τους όλους. Σε βλέπω ψαχμένο. Σε βλέπω δυνατό. Μεγάλωσα με αυτά. Σε βλέπω δυνατό. Μεγάλωσα με αυτά. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά, αδελφέ μου. Εσύ. Καλή συνέχεια εδώ πέρα. Να περάσουμε όμορφα. Εννοείται. Κάνουμε ό,τι καλύτερο για να είναι όλοι ευχαριστημένοι και να το γουστάρουν. Αυτό. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά. Το όνομά σου ποιο είναι? Με λένε Φίλιππο. Θεωρείς ένας από τους καλύτερους συλλέκτες Transformers. Βεβαίως. Έχει βγει μια φήμη. Βεβαίως. Λοιπόν, θέλω να μου πεις, σαν μεγάλος γνώστης, ποιος είναι το αγαπημένο σου Transformer? Πρόσεξε καλά, θα πεις όμως. Θέλω το πιο αγαπημένο σου που είναι μες στην καρδιά σου. Transformer. Titans Return, Sentinel Prime. Ωραίος, τρομερό κομμάτι και θέλω να μου πεις από τη συλλογή που έχεις ποιο δεν θα έδινες με τίποτα. Δηλαδή είσαι στρατιώτης με αυτό το κομμάτι. Είναι η ζωή σου όλη. Transformers Legacy, Metroplex. Ναι, συμφωνώ, είναι κορυφή, το λατρεύω. Παιδιά, εδώ το παλικάρι, θα πούμε για μια φορά, για όσοι δεν ξέρετε, είναι από τους καλύτερους στην Ελλάδα. Είναι μέσα στο 5 καλύτερους, πιστεύω εγώ, είσαι μέσα στο 5 καλύτερους. Το 5, ναι. Μπορεί και πιο λίγο. Τρομερός συλλέκτης και πολύ καλό παιδί. Ευγενικός, πολύ καλό παιδί. Και έχεις κάπου, άμα θέλει κάποιος να αγοράσει κάτι από σένα, εδώ τώρα, να σε βοηθήσουμε. Έχω μόνο να δείξω. Έχεις κάποιο προφίλ στο Facebook να σε βρούνε, να σου στείλουνε? Στο Facebook εδώ πέρα. Εδώ μπορεί να σου στείλουνε τώρα, να ξέρεις. Το πουλάει αυτό, το πρέπει, πώς το πάει αυτό? Από 160 αρχική, 140 το δίνω. 140 το δίνει. Έχεις ένα προφίλ, ένα Facebook, κάτι να σε βρούνε? Στο Facebook, Φίλιππος Αργυρός. Φίλιππος Αργυρός, στα ελληνικά. Όλα ελληνικά, ναι. Όλα ελληνικά. Όποιος ενδιαφέρεται, του στέλνει. Έχει. Πόσα περίπου έχεις Transformers, το περίπου? 40-50. Και παραπάνω έχεις. Έχει κομμάτια τερματισμένα, παιδιά. Έχει κομμάτια θελικά. Όποιος θέλει, πουλάς πολλά. Εξήγησε λίγο. Όχι, τα περισσότερα κρατούν. Γιατί πες να σε ενοχλήσουν από εδώ, να σου στείλουνε. Όχι, τα περισσότερα κρατούν από μένα. Πόσα περίπου πουλάς? Είναι τώρα κυρίως από αυτά εδώ, από αυτά εδώ τα δύο κυρίως. Όποιος θέλει να βοηθήσουμε και το παιδί να τα πουλήσει, όποιος θέλει, τα βλέπετε εδώ πέρα, όποιος θέλει, του στέλνει και τον ρωτάει και τι άλλα πουλάς. Θα σε ρωτήσουν και τι άλλα πουλάς και όποιος ενδιαφέρεται για αυτά τα δύο. 40 και 140. Ωραία. Να είσαι καλά, αδελφέ μου. Εύχομαι να τα πουλήσεις. Εντάξει. Και ό,τι γίνει, λογικά θα σου στείλει κάποιος από εδώ πέρα, άμα ενδιαφέρεται για κάτι άλλο. Πουλάς και άλλα έπες. Τώρα το βλέπουμε. Οκ. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ πάρα. Τι έγινε εδώ? Είμαστε Starstream και είμαι ο μπαμπάς σας. Όχι. Θα σου εξηγήσω, παρεξήγηση έχει γίνει. Δεν μπορεί να είναι αλήθεια αυτό που κρατάς. Είναι.
Για δείχτω λίγο, γιατί έχεις τρομοκρατήσει αυτή τη στιγμή τον κόσμο. Είναι αυτό που νομίζω. Είναι ο Megatron. Ο ίδιος. Action φιγούρα του 80. Ναι. Ξέρεις ότι αυτή τη στιγμή κάνεις κάτι που πονάει τους ανθρώπους σήμερα εδώ πέρα. Τα παιδιά εδώ πονάνε. Μας έχει στεναχωρήσει. Δεν πειράζει. Θα μας σκοτώσεις. Ναι. Εντάξει, παιδιά, το κλείνουμε γιατί πρέπει να πεθάνουμε και θα κάτσουμε μόνο να πεθάνουμε γιατί θέλουμε να πεθάνουμε από αυτό το όπλο. Το όνομά σου? Πάρεις. Λοιπόν, πάρε μας και στείλε μας τον όλο κόσμο. Και πριν μας στείλεις, θα μου πεις δύο πράγματα. Δύο ερωτήσεις θα σου κάνω. Εντάξει, γρήγορες. Ποιον αγαπάς πιο πολύ από όλους, από όλα τα Transformers, ποιον λατρεύεις? Τον Megatron. Μέγα. Εννοείται, δεν θα λατρεύεις. Το καταλάβεις τα Ice Cream. Και ποιον δεν θα έδινες ποτέ? Ποιο Transformer δεν θα έδινες ποτέ? Δεν θα το έδινες? Optimus. Σοβαρά. Οκ, κλείνουμε, έλα, σου ξαναμιλάω. Πάμε δημοπρασία εκείνη! Πάμε δημοπρασίες, πάμε! Λοιπόν, πάμε για τον Wheeljack Deluxe Class Studio Series G1 από το Movie 86. Λιανική τιμή 29,99. Ξεκινάμε, ποιος δίνει 1 ευρώ? 3. 3 ευρώ, ποιος δίνει 3, πάμε! 5. 7. 7, έχουμε μπροστά μας. Εδώ, θα πούμε κάτι. Έλα, δεν βλέπουμε από εκεί τους να σχολιάσουν. Παιδιά, ελάτε εδώ πέρα όσοι θέλετε, ελάτε πιο κοντά. 15 ευρώ, τώρα. 17. Πίσω. Τώρα που γυρίζει. 19. Όφημε. 21. Σε περίπτωση που προτιμούμε το 30, ξέρετε. Το παίρνουμε. 21, έχουμε κάνει σε 21. 1. 2, πάμε. 23. 2. 25. 25, πάμε. 27. 29 ρε παιδιά, για μισό. Πάμε στο Γιάρκο. Ελάτε μέσα να το πάρετε. Ωραία. 30. 31. Το έχω μέσα με 30. Πάτε μέσα στο ταμείο κατευθείαν, δεν χρειάζεται. 30. Και πάει καλά χιλιάρικο πάει. 30 τίμος. Ποιος το πήρε? 29,99 το πουλάμε, 30 το πουλήσαμε. Άξιος, άξιος. Το μαγαζί και με τα φωτίνια. Αυτό επιθετικό μάρκετινγκ. Ποιος το πήρε, ποιος το πήρε? Πούτος. Από ταινία 86, Τιένο, πολύ ωραίος χαρακτήρας. Ποιος? Θα παίξω και εγώ μπάλα εδώ πέρα. Ωραία, κανένα πρόβλημα. Λιανική τιμή 39,99. Να ξεκινήσω από 40 κατευθείαν ή... Βάζω 5 εγώ. Λοιπόν, 5 εγώ. 8. 8 ευρώ, πάμε. 11. 15. 17. 19. 21. Έχουμε 19 μέχρι τώρα. 21. 24. Έχω. 27. Έχουμε. 30. Τώρα έχεις και πονάει. Έχω. 33. 31. 32. Εγώ, 33. 3. 35. Βρώμικο. 33-1. 33-2. 33-3. Έκλεισε. Έλα στον Καλβατρόν. Λοιπόν, πάμε και στο τελευταίο μοντελάκι μας για σήμερα. Το θέλω μέσα μου. Leader Class Astro Train G1 πάλι Studio Series. Λιανική τιμή 65 ευρώ. Πάμε. 1 ευρώ. 5 ευρώ. 10. 15. Εγώ. 120. 20. 25. 30. 35. 40. 40 μέτρα. 50. 55. Έχουμε στο 50, στο 50, μην δίνεις παραπάνω. 55 έχουμε. Ναι, για να στο 55 ή πάμε στο 50 λοιπόν.
51, 52, 55. Πάρτε. Ο Νίκος, αγαπημένο μου παιδάκι, το ξέρει. Λοιπόν, 60, ποιος δίνει? 55-1, 55-2, 55-3, έκλεισε. Έκλεισε το Νίκο. Λοιπόν, και του χρόνου παιδιά, περιμένουμε τώρα για 40-45 περίπου λεπτά θα κάνουμε την κλήρωση, εντάξει. Όταν θέλετε μπορείτε να πάτε και ένα ψυχικό πορτοκαλάδο οτιδήποτε από 55 το ένα. πίσω. Συνεχίζουμε δυνατά. Όπα. Νάτος. Το όνομά σου, αδελφέ μου. Γιώργος. Γιωργάρας. Όνομα του πατέρα μου. Λοιπόν, θέλω να μου πεις ποιος είναι ο αγαπημένος σου. Ο Starscream. Θα μου δούμε λίγο, το Starscream. Για κάτω μια πάρουμε μάτι εδώ πέρα. Είναι, παιδιά, αυτό ο συγκεκριμένος, μην τον ανοίξεις, θέλω να σε μόνο σε ταλαιπωρία. Ο συγκεκριμένος, παιδιά, Yolo Park, δεν γίνονται αεροπλάνα, αλλά είναι οι ίδιοι ακριβώς, είναι παρόμοια ποιότητα με τη Super 7. Ίσως και να είναι και καλύτερη. Ίσως, μπορεί. Νομίζω καλύτερη κίνηση. Βερός. Starscream, αχώνευτος, αγαπημένος. Αχώνευτος, αγαπημένος για μένα. Για σένα. Αγαπημένος γιατί ήταν η πρώτη φιγούρα Transformers που είχα ποτέ. Και εγώ η φιγούρα που δεν απέκτησα ποτέ. Από G1. Δεν απέκτησα από μικρός, τώρα τον έχω. Μ' άρεσε που κοντράρισε το Μέγκατα. Ναι. Ναι. Μ' άρεσε που τον κοντράρισε. Τι έχεις να πεις όταν έγινε βασιλιάς και έφυγε με μια κανονιά? Από τον όχι Megatron, από τον μεταμορφωμένο Megatron Calvatron στο movie. Τι έχεις να πεις, πώς ένιωσες, τα συναισθήματά σου? Απελευθέρωση. Ναι. Απελευθέρωση. Γιατί ήταν η από τη μαγεία του. Ναι, ήταν η και όμως επέστρεψε. Φάντασμα. Εντάξει. Αλλά ήταν να μας τυχιώσει. Ήταν χαρακτήρας ο οποίος έπρεπε να ήταν, νομίζω, ο leader. Δηλαδή... Όχι με αυτό το μυαλό. Μάχημος, πολεμιστής. Ναι, αλλά... Κακό μυαλό. Ναι, αλλά από ένα κακό θέλει ένα τέτοιο μυαλό. Λίγο. Σαν leader αγαπούσε την ομάδα του. Ναι. Αλλά πολύ γομανής για μένα. Σε σημείο κουραστικό. Δεν βλέπεις όμως τους περισσότερους villains σε... Εμένα μου θυμίζει τους πρωθυπουργούς σημερινούς. Το μυαλό του. Αυτό... Μου θυμίζει λίγο, μην πω τα ονόματα. Ναι. Θα μας το κλείσουνε. Θα μας το ρίξουνε το... Αυτό είναι άλλη ιστορία που δεν χρειάζεται να ασχολούμαστε. Θέλω να μου πεις ποιο Transformer δεν θα έδινες ποτέ με κανένα θεό. Να και σε έχω καταλάβει. Starscream σίγουρα και Optimus. Και Optimus, Λίγο παράξενο να μας τα λες. Optimus πρόσεξε, είναι δύο ομάδες, έτσι. Decepticons και Autobots. Εγώ με Decepticons. Μόνο Decepticons. Διαλέγεις λίγο τους χαρακτήρες σου. Αν και αγαπάμε Optimus. Διαλέγεις λίγο τους χαρακτήρες σου και λες, παιδάκι μου, ποιος μ' αρέσει από εκεί. Ξέρεις γιατί δεν κολλάνε αυτοί οι δύο. Είναι τελείως αντίθετοι. Είναι τελείως. Αυτό σου λέω. Και αυτό σου αρέσει. Έπρεπε να γίνει leader ο άλλος. Ναι. Θα ήθελες δηλαδή Optimus με Starscream με αντιπαλότητα, θα ήθελες να δεις αυτό το πράγμα? Ναι. Ναι, θα σ' άρεσε. Και όμως έχει γίνει σε κάποια κόμιξ, το ξέρεις. Τα κόμιξ δεν τα παρακολουθούσα. Κακός. Ήμουνα περισσότερο της σειράς, του animation. Γιωργάρα, να σε καλά, αδελφέ μου. Να σε καλά. Εντάξει. Σου εύχομαι να απολαύσεις τη σημερινή μέρα. Σου εύχομαι να είσαι και τυχερός. Έχεις βάλει κλήρο? Δεν ξέρω. Να βάλω τα αδέρφια μου τώρα. Θα δούμε. Πήγαινε γρήγορα. Παίζει και να κερδίσεις. Να είσαι τυχερός. Να είσαι καλά. Λοιπόν, να είσαι καλά. Σε ευχαριστώ. Εδώ πέρα είναι ένα από τα boss, ένα από τα final boss. Είναι από τα final boss. Εδώ μεγάλη μορφή, φιλαράκι. Μεγάλη, μικρή, έτσι. Είσαι μορφή. Χαβαλετζής full, το ξέρετε. Λοιπόν, θέλω να δεις το ονοματάκι σου, για όσους δεν ξέρουν. Λέγομαι Γιάννης. Στην ονόματος. Λέανδρος, λέγομαι και Γιάννης. Ναι, το ξαναλέω αν δεν το έχω πει. Θέλω να μας πεις ποιος είναι ο αγαπημένος του Transformer, η πληγή σου. Rodimus Prime. Ναι. Δώσ' το ρε. Έτσι. Και θέλω να μου πεις
Τι δεν θα δίνες με κανένα θεό? Εγώ θα έλεγα δεν θα έδινα τίποτα ή να πάνε να φύγουν όλα. Σοβαρά. Ναι. Δηλαδή. Ρε τρέλα. Ναι, ψυχοπάθεια. Ψυχοπάθεια. Δηλαδή μας τρελάνεις τελείως. Θεωρώ ότι είναι τόσα πολλά τα αγαπημένα που πάντα κάτι θα μου λείπε. Δηλαδή, αν άρχιζα να δίνω, μετά θα έλεγα όχι, ρε γάμο, το και αυτό. Και αυτό. Δηλαδή, δεν μπορώ να εστιαστώ σε ένα αυτή τη στιγμή. Όλα μου αρέσουν. Τι να σου πω, Optimus Prime, το Studio Series, το τελευταίο, ναι. Αλλά το ίδιο θα έλεγα και για το jazz. Παιδιά, Ζουρλομανδία τώρα και φύγαμε. Με τρελάνει. Πάω να φύγω. Μας τρελάνεις. Λοιπόν, να είσαι καλά, αδερφέ μου. Εντάξει, η ιδιαίτερη απάντησή σου, ιδιαίτερη, δεν την περίμενα. Ήταν γροθιά κάτω από τη ζώνη. Τέλος πάντων, με κουφανές, πάω να φύγω. Πάω στον επόμενο. Ο επόμενος είναι εδώ, παιδιά. Είναι ένα φλαράκι. Πολύ δυνατό. Εσύ είσαι. Πολύ δυνατός. Λάτρης στο Transformer. Και δυνατός από τους πολύ καλούς. Και έχω καταλάβει την αδυναμία και την τρέλα που έχεις. Είσαι και παλιός εσύ, είσαι πολύ παλιός. Λοιπόν, θέλω να μου πεις ποιος είναι ο αγαπημένος σου, η λατρεία της ψυχής σου. Optimus Prime, σταθερός, καλός προστάτης της γης. Έτσι. Οπότε Primal. Και ο κανονικός και ο άλλο. Ποιον δεν θα έδινες από τη συλλογή σου με τίποτα? Κανένα βασικά παιχνίδια, γιατί τα έχω από μικρό. Δεν θα δίνεις κανέναν, ακόμα και αν πίναγες? Μάλλον όχι, τι θα με. Μην αντιγράφεις, μην. Παιδιά, ελάτε, πάρτε τον και τους δύο και διώξτε τους. Μα να φύγω, αδερφέ μου, να είσαι καλά, χάρηκα πολύ. Ιδιαίτερες, ένα στα αδέρφια σου, δεν ξέρω τι. Με δουλεύετε και δύο. Πάμε στον επόμενο. Ανακάτεψε καλά τα χαρτάκια πιο που είναι η τέτοιο. Όχι να ξεκινήσω να τα πάνω. Είχες κανένα στήλο πάνω. Γραφιάδες πάνω. Να πούμε ότι όποιος έχει φύγει και έχει πάρει λαχνό θα τον ενημερώσει ο Κώστας. Και μία που ζήτησα μικρή Transformer. Τι νούμερο είναι αυτό? Είναι 4 extra large. Μετά. Να τραβήξει. Καπλάκι. Πολύ καλά το χέρι. Πολύ καλά. Μέγα Σαπρίνου είναι λευκή τιμή 240 ευρώ, ο Πέντακιν είναι 210 ευρώ. Σε περίπτωση που ο νικητής τους έχει και θέλει να πάρει κάποιο άλλο αντικείμενο από το κατάστημα, μπορώ να τους ανταλλάξει με το επιταγή. Ωραία. Εδώ είναι όλοι οι λαχνοί. Είναι μέχρι το νούμερο 165. Λοιπόν, οπότε θα τους βάλω λιγάκι πιο πίσω και θα έρθει η Έλενα μπροστά να τραβήξει τα δύο μαγικά χαρτάκια. Λοιπόν, κάτσε να το... Ξέρω τι θέλει. Λοιπόν, με κοιτάς και τραβάς πρώτο νούμερο. Βγάζουμε τον δεύτερο, έτσι, Πρέντακιν. Είναι το 81. Χειροκροτάμε για το 81. Ποιος είναι? Μανώλης Ανδρής, παιδιά! Ωραίος. Ωραία, σημείωσε το. Μανώλης Ανδρής. Θα το πάρουμε τηλέφωνο. Πάρε άλλο. Καλύτερα να κάτε μαθαίνω. Πάμε. Για να τράβα. 49. 49. Για πάμε. Δημήτρης Πυριδάκης. Έλα από εδώ. Είναι λιγάκι βαρύ. Έλα εδώ πέρα, να τους σηκώσεις να σαν νικητής. Έλα εδώ μπροστά. Σήκωσε το. Λοιπόν, θα το πεις εδώ πέρα, να το πάρει από πας. Τώρα, θέλω όλα τα παιδιά που είναι εδώ πέρα να μαζευτούν εδώ μπροστά. Για να μαζευτούν εδώ πέρα τα παιδιά. Λοιπόν, 1, 2,
Έλα, μετράμε. Πάμε, άλλα παιχνίδια δεν έχουμε. Θα κληρώσουμε μια πουζίτσα. Είναι λιγάκι ναι. Λοιπόν. Πες μου όνομα. Νίκος. Πες μου όνομα. Σταύρος. Δημήτρη. Πες μου και εσύ όνομα. Σαράντη. Για κοίτα με στα μάτια και πάνε να... Τι είναι ποιος? Σταύρος! Μια πιτσα δώρα από το κατάστημα. Εντάξει, να είσαι καλά. Και του χρόνου παιδιά καλό καλοκαίρι. Ευχαριστώ πάρα πολύ, περάσαμε καλά. Καλά την έβαλες σήμερα.